λαϊκό σχολείο, public school. Λοιπόν, τι θέλουμε τώρα εμείς εδώ? Θέλουμε να λύσουμε το θέμα που αφορά τις πανελλήνιες εξετάσεις και συγκεκριμένα τις επανελληνικές του 2011. Δίνονται μηχανικοί αριθμοί Z και W, έτσι όπως έχουμε διαβάσει και νωρίτερα, που ικανοποιούν τις επόμενες σχέσεις. Να για τον Z η πρώτη σχέση, να για τον W η δεύτερη. Το δεύτερο ερώτημα που θα δούμε τώρα λέει να αποδείξετε ότι ο γεωμετρικός τόπος των εικόνων, προσέξτε, ο γεωμετρικός τόπος δηλαδή, έτσι, των εικόνων, των μηχανικών αριθμών W είναι ο κύκλος με κέντρο το σημείο K 0,3 και ακτίνα ρο ίσον 2 ρίζα 2. Λοιπόν, οπότε εμείς τι κάνουμε, αναζητούμε το γεωμετρικό τόπο, προσέξτε, των εικόνων, ποιον, των μηχανικών αριθμών W. Ωραία, για να το γράψω σε μια όμορφη, έτσι, καλή συνέχεια. Δηλαδή, εάν εγώ πάρω πέρα το μηχανικό αριθμό W και ας υποθέσουμε ότι είναι ο μηχανικός Χ και Ι του μηχανικού επίπεδου, ωραία, αυτός ο μηχανικός μέσα από την σχέση, ας εισαράσω χρώμα, ποια σχέση, την W, παρένθεση, W συζυγές και 3I, δηλαδή με το που βάζω πέρα από W σε αυτή την ισότητα, σε αυτή την σχέση, τι θα γίνει? Θα βγει ένα αποτέλεσμα, ένας νέος μηγάδας. Και ουσιαστικά εμείς τι κάνουμε τώρα? Εμείς ψάχνουμε, τι ψάχνουμε? Ψάχνουμε την εικόνα εδώ πέρα και θα πρέπει να βγάλουμε ότι τι είναι. Αυτός είναι κύκλος. Καταλάβατε? Να καταλάβουμε το ζητούμενο. Δηλαδή, αυτός ο μηγάδας εδώ, μέσα από αυτή τη σχέση που βλέπετε, από αυτή τη σχέση, θα μου δώσει έναν κύκλο. Κοιτάξτε τώρα, οι τρόποι είναι δύο. Πρώτον, μπορώ να χρησιμοποιήσω, και ας το δείξω πάνω το κόκκινο, μπορώ να χρησιμοποιήσω τους μηγάδες, τους μηγαδικούς δηλαδή αριθμούς, δηλαδή W, W συζυγές και τις ιδιότητές τους, και αν θέλετε και ο δεύτερος τρόπος εδώ πέρα, είναι τι, εμείς τι να πάμε να βάλουμε όπου W το Χ και Ι τα ψ. Το κάναμε με τον κλασικό τρόπο. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε λίγο υπερβατικά. Να πάμε τους μηχανικούς, έτσι. Και κάνοντας πράξεις, δηλαδή παίρνοντας την σχέση που μας έχει δώσει εδώ πάνω και κάνοντας πράξεις, εμείς τι θα έχουμε αυτή τη σχέση. Θα έχουμε. Λοιπόν, κάνουμε τις πράξεις εδώ με τις παρενθέσεις. Θα γίνει W επί W συζυγές, σωστά, συν W επί 3I, ίσον θα γίνει πόσο, W συζυγές επί 3I, σωστά, και I επί I μας κάνει πόσο, I τετράγωνο, και I τετράγωνο. Για να τα πάρουμε αυτά στην επόμενη διαφάνεια, Βασίλη, και δούμε πώς πάνε. Δηλαδή, τι έχουμε εδώ πέρα, έχουμε τον W επί τον W συζυγές, έτσι, είπαμε συν W επί 3I, έτσι, ναι. Και αν μεταφέρουμε το δεύτερο μέρος στο πρώτο, πώς θα μας κάνει? Θα μας κάνει μείον W συζυγές επί 3I. Σωστά. Και αν μεταφέρουμε και το I στο τετράγωνο, έτσι, δηλαδή, ας τα αφήσουμε από εκεί καλύτερα. Το I τώρα μας κάνει μείον 1. Ωραία. Κοιτάξτε, εφόσον εγώ στοχεύω, θέλω να πάω σε κύκλο, ο κύκλος οπωσδήποτε, ξέρετε τι έχει ο κύκλος? Έχει το μεγάλο αβαντάζ τι? Να έχουμε μία σχέση της μορφής, ποιας μορφής? Τι, μέτρο, ας το βάλουμε το W. W, μείον W0, έτσι δεν είναι αυτός ο κύκλος, μέτρο εις το τετράγωνο. Ίσο με κάποια ακτίνα στο τετράγωνο. Δεν τη γράφω αυτή. Όμως εγώ αν έχω αυτή εδώ την σχέση, αυτή εδώ η σχέση αν την αναπτύξω, εάν την απλώσω, πώς θα γίνει? Θα γίνει W μείον W0 επί παρένθεση W μείον W0 συζυγές. Αλλά επειδή ο συζυγής της διαφοράς του αθλήματος σπάει στον καθένα, θα είναι συζυγής εδώ, συζυγής εδώ, έτσι. Ωραία. Και αυτό, προσέξτε, θα μου βγάλει με ένα αποτέλεσμα το οποίο καλό να το κρατήσω στην σκέψη μου. Δηλαδή θα μου βγάλει, για να το δω, θα μου βγάλει ότι αυτό με αυτό εδώ πέρα το γινόμενο, έτσι, αυτό με αυτό και μετά και τα ενδιάμεσα, τα ένα δύο.
για να τα κάνω και να τα δω καλύτερα πως έχουν. Δηλαδή, θα γίνει W επί W συζυγές, σωστά, ωραία. Μετά θα έχω το W επί το W συζυγές, δηλαδή θα έχω το μείον W επί το W0 συζυγές, το γνωστό. Επίσης θα έχω και το μείον ποιο, το W0, έτσι, με το W συζυγές, σωστά. Με λίγα λόγια εναλλάσσονται στο γινόμενο συζυγής και έχει το μείον μπροστά. Και στο τέλος θα έχω μείον επί μείον συν αυτό, συν, προσέξτε, W επί W συζυγές. Αλλά μηδέν αυτό το γνωστό. Οπότε αυτή είναι η σχέση μου. Για να δούμε τώρα οι σχέσεις εδώ που μας έχει δώσει έτσι, η ένα, πώς θα γίνει αυτή η σχέση σε ένα τώρα, προσέξτε. Εάν θέλεις εγώ να χτίσω αυτή εδώ την, αν θέλετε, αυτό το ανάπτυγμα έτσι, του μέτρου εδώ πέρα, τι θα γίνει, για να δω. Θα έχω W επί W συζυγές, σωστά, ωραία. Λοιπόν, έχω το μείον μετά, έτσι, το, θα λέγαμε το W συζυγές, έτσι, επί το 3i, ωραία. Εάν εμείς πάρουμε το W συζυγές με το 3i, δηλαδή, εάν εμείς τι κάνουμε τώρα, να βάλουμε το συζυγές στο 3i. Όταν εσύ βάζεις το συζυγής, δηλαδή βάζεις το 3i ο συζυγής, ο συζυγής 3i πόσο μας κάνει, δεν μας κάνει μείον 3i. Με λίγα λόγια, εμείς μπορούμε εδώ, σε αυτό, να αντικαταστήσουμε το 3i με μείον W επί 3i συζυγές. Μην μπερδεύεις, καλέ μου μαθητή. Το 3i συζυγές εδώ πέρα είναι μείον 3i με το μείον συν. Εντάξει, τόσο απλά, ε. Μπερδεύεσαι έτσι. Μπράβο. Φτάσαμε μέχρι εδώ. Ωραία. Οπότε, ουσιαστικά εμείς τα εμφανίσαμε όλα εκτός από αυτό εδώ. Δηλαδή, εκτός τι. Τι θέλουμε τώρα. Θέλουμε το συν, προσέξτε, το 3i επί πόσο. Το 3i συζυγές. Ναι, για να το δω όμως, εδώ πάνω. Το 3i επί το 3i συζυγές πόσο μας κάνει. Μας κάνει 3i επί πόσο. Μείον 3i. Όμως το i τετράγωνο μας κάνει έτσι ακριβώς. Είναι η πράξη δύναμης εισαγωγής στους μηκάδες. Έτσι, άρα μείον και μείον μας κάνει συν. Άρα μας κάνει πόσο. 9. Εφόσον αυτό εδώ μέσα που είναι το 9, που εγώ δεν το έχω, το έχω, δεν το έχω, εντάξει, εδώ πάνω, στην 1, εφόσον το προσθέσω, δεν πρέπει να μεταφέρεσω κιόλας. Οπότε, αν το κάνω μείον 9, ίσον πόσο με μείον 1. Άρα, πού καταλήγω τώρα, καταλήγω στο εξής. Να το, τι διαμόρφωσα, διαμόρφωσα την ομορφιά από εδώ ως εδώ, να τη, να είναι η σχέση αυτή που βλέπετε εδώ πάνω. Η σχέση που με οδηγεί που στην εξίσωση του κύκλου. Δηλαδή, μέτρο του W, έτσι, πόσο Βασίλη, μείον, έτσι, 3i στο τετράγωνο, Και το εννιαράκι, Το εννιαράκι αν παλλάξει μέλος από εκεί θα πάει από εκεί, θα γίνει πόσο. 9 μείον 1. Ωραία. Δηλαδή, από εδώ τι προκύπτει. Προκύπτει μέτρο του W-3i ιστό τετράγωνο ίσον πόσο. 8. Ναι, αλλά το 8 πώς γράφεται. Το 8 μπορεί να γραφτεί αν το διώξουμε σαν 2 ιστό τετράγωνο, έτσι δεν είναι. Ακριβώς. Δηλαδή επί 2 πηρίζα 2 ιστό τετράγωνο. Πολύ ωραία. Με λίγα λόγια, τελικά εμείς τι έχουμε. Έχουμε την εξίσωση που λέει W μείον 3i, έτσι, ίσον, ίσο τετράγωνο αυτό, ίσον με 2, ρίζα 2 στο τετράγωνο. Και αν διώξουμε τα τετράγωνα από πάνω, προκύπτει η εξίσωση του κύκλου που ψάχνω, δηλαδή ποια είναι η εξίσωση του κύκλου, μέτρο του W μείον 3i, ίσον πόσο με 2, ρίζα 2. Εντάξει. Δηλαδή έχω τον κύκλο, ο οποίος τι έχει, έχω κύκλο, έτσι, Βασίλη, κύκλο, με κέντρο, ποιο κέντρο,
πέρα το. Το βασικά το 3i. Το 3i στην ουσία τι καθορίζει. Καθορίζει ο φανταστικό άξονα στη θέση 3. Εντάξει, γιατί το μείον χρειάζεται γιατί δεν έχει απόσταση. Δηλαδή, άρα με κέντρο το 0,3i, δηλαδή με συγχωρεί 0,3, γιατί ο μηκαδικό 3i είναι το 0,3, σημείο στο μηκαδικό επίπεδο, στο επίπεδο. Εντάξει, γιατί το σημείο αυτό, αν θέλετε, είναι ο μηκά 3i. Μπερδεύεστε. Και ακτίνα πόσο? Ακτίνα 2 ρίζα 2. Και επειδή είμαστε και λίγο τη γεωμετρική σχολή, εάν εδώ φτιάξουμε του άξονε νάτων, τον ένα, νάτων και των άλλων, έτσι. Ωραία. Και αν πάμε να πάρουμε στον άξονα τον ψ, την θέση που μας δίνει το 3i, είναι η πρώτη μονάδα, η δεύτερη μονάδα, η τρίτη μονάδα, δηλαδή το 3 εδώ πέρα, και αν θέλετε έτσι, ακριβολογώντας με τις απαιτήσεις των εξετάσεων, αυτό είναι το σημείο, αν θέλετε, 0,3, ή αν θέλετε, ο μηγαδικός Z3, ο μηγαδικός 3i. Ωραία, με κέντρο αυτό εδώ πάνω, για να βάλω και το κέντρο, σωστά, εδώ πέρα, και με πόση ακτίνα λέει, 2 ρίζα 2, έτσι. Το 2 από το ρίζα 2 πώς μας κάνει, δηλαδή, ουσιαστικά είναι λιγότερο από το 3. Έτσι καλώς αφού είναι, εδώ είναι 8. Έτσι, ναι. Ωραία. Οπότε τι θα πάμε τώρα, με ακτίνα μικρότερη από το 3, οπότε κάπου εδώ θα χαρακτίνα η περιφέρεια. Να την περιφέρεια, μικρότερη. Δεν ακουμπάει κάτω, έτσι. Λοιπόν, έτσι λοιπόν έχουμε αυτόν τον κύκλο εδώ πέρα με ακτίνα την ρο που είναι η 2 ρίζα 2, αυτή είναι η ρο εδώ πέρα και κέντρο αυτό εδώ πέρα. Δηλαδή με λίγα λόγια οι μηγαδικοί που αναφέραμε στην αρχή, οι Z, καταλήγουν εκεί. Ωστόσο, επειδή υπάρχει και άλλος δρόμος, ξέρετε, η μέθοδος να βάλεις όπου Z, Χ και Γ, Ψ, μπορεί να σου φανεί πιο εύκολο το άλλο, προσέξτε. Εδώ όμως τι κάνουμε, προπονούμαστε και η προπόνηση βάζει τον πύχη πιο ψηλά και δίνει εργαλεία για τα δύσκολα, για να γίνονται τα δύσκολα εύκολα. Μελετήστε το, δέστε και την άλλη εκδοχή, δηλαδή την εκδοχή όπου εσείς θα πάτε, και θα βάλετε όπου W ίσον με Χ και Ι Ψ, στην εξίσωση μας έχει δώσει και θα καταλήξετε στο τέλος σε ποια σχέση την στην Χ τετράγωνο, έτσι ναι. Α, μπράβο, και Ψ μείον 3 εις το τετράγωνο, ίσον 8. Δηλαδή, σε αυτή την εξίσωση, με τον άλλον δρόμο, αν θέλετε. Εντάξει, ευχαριστώ, καλή συνέχεια.